Το κατόφλι του ανακριτή Ρεθύμνου, κατηγορούμενος για απόπειρα βαριά σκοπούμενη σωματική βλάβη με ρατσιστικά χαρακτηριστικά σε βαθμό κακουργήματος, πέρασε στις 11 το πρωί ο 38χρονος από τον Μηλοπόταμο, που μαζί με έναν 36χρονο φέρονται να επιτέθηκαν την περασμένη Παρασκευή στους Γερμανούς τουρίστες. Λίγες ώρες νωρίτερα και μετά την έκδοση εντάλματος σύλληψης σε βάρος του 38χρονου, οι δύο θερμόαιμοι μηλοποταμίτες παραδόθηκαν σε αστυνομικούς που περιπολούσαν στην περιοχή τους. Ο 38χρονος ζήτησε και πήρε προθεσμία για να απολογηθεί στις 12.30 το μεσημέρι της Παρασκευής στον ανακριτή Ρεθύμνου. Θα προηγηθεί η απολογία του 36χρονου στον ανακριτή Ρεθύμνου, ο οποίος πάντως αφέθηκε ελεύθερος, καθώς η κατηγορία που τον βαρύνει είναι πλημεληματικού χαρακτήρα. Την είδηση της σύλληψης του 38χρονου και της προσαγωγής του 36χρονου στις αστυνομικές αρχές του Ρεθύμνου έκανε γνωστή με ανάρτησή του στο Twitter νωρίς το πρωί ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Τάκης Θεοδωρικάκος. Στα χέρια της Ελλάς, οι δύο πολίτες στην Κρήτη που καταζητούνταν για το επεισόδιο και την επίθεση σε Γερμανούς τουρίστες. Αποδίδονται στη δικαιοσύνη, οφείλουμε την εφαρμογή του νόμου αλλά και τη διαφύλαξη της έννοιας των ελληνικών λέξεων φιλοξενία και φιλότιμο. Για διαφήμιση είναι αυτή καλή. Διαφημίζουν το τουρισμό στην Κρήτη. Δεν έπρεπε να γίνει, ήταν άσχημο περιστατικό. Δυστυχώς αυτά πρέπει να αποφεύγονται. Για πολλούς λόγους. Είναι το χειρότερο που θα μπορούσε να γίνει, γιατί αυτά τα νέα ακούγονται σε όλο τον κόσμο. Είναι η δυσφήμιση του νησιού, της πόλης. Οι δύο μηλοποταμίτες ισχυρίστηκαν στους αστυνομικούς του Ρεθύμνου πως εκείνοι δέχτηκαν επίθεση από την οικογένεια των Γερμανών και ειδικότερα από έναν εξ αυτών, ο οποίος είναι μποξέρ. Μάλιστα, ο 38χρονος κατηγορούμενος φέρεται να υποστήριξε ότι τον χτύπησε στη μύτη και του προκάλεσε ζημιά στο διάφραγμα. Το να γίνουν σωματικοί λαβράβες ένθε και ένθε μεταξύ δύο ανθρώπων, οι οποίοι για κάποιο λόγο, είτε από έναν εγωισμό οδηγικό, είτε μια ανοησία της στιγμής, είτε μια επιπολαιότητα της στιγμής, είτε μια, αν θέλετε, σύγχυση της στιγμής, φτάσανε στο να συμπλακούν μεταξύ τους. Αυτό, εντάξει, είναι κάτι το οποίο δεν είναι πρωτοφανές, είναι συνηθισμένο φαινόμενο. Ο Διονύσης Βέρας, συνήγορος υπεράσπισης του 38χρονου, τόνισε ότι το περιστατικό πήρε αδικαιολόγητα ανεξέλεγκτες διαστάσεις, δίνοντας την εκδοχή των κατηγορουμένων για το συμβάν. Ένα περιστατικό το οποίο αν είχε συμβεί μεταξύ δύο Ελλήνων, δεν θα είχε σήμερα, δεν θα ασχολείται κανένας. Και θα ήταν μια υπόθεση που σας το λέω ευθέως, με την εμπειρία μου, ότι θα ήταν το πολύ πολύ ενός αρμοδιότητας ενός μονομελούς πλημέλιου δικαίου. Ένα απλό πλημέλημα θα ήταν, τίποτα περισσότερο και λιγότερο. Αυτή είναι η πραγματικότητα σε σχέση με αυτό καθ' αυτό το βιωτικό συμβάν και τις διαστάσεις που έχει λάβει κατά την άποψή μου ανεπίτρεπτα. Υπενθυμίζεται πως σύμφωνα με την καταγγελία των Γερμανών τουριστών, ο ένας από τους κριτικούς χτύπησε αρχικά τον ένα νεαρό. Όταν ο αδελφός του τελευταίου αμύνθηκε, ένας από τους ντόπιους φέρεται να έβγαλε μαχαίρι και να κινήθηκε απειλητικά εναντίον τους. Δεν μπορώ να περιγράψω με λόγια πόσο τρομακτικό ήταν. Το να βλέπω την αδερφή μου να κλαίει, από ένστικτο ήθελα να την προστατέψω. Δεν υπάρχει μαχαίρι στη δίωξη πουθενά, είναι ανύπαρκτο το μαχαίρι. Κανένα μαχαίρι δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει κανένα μαχαίρι. Γι' αυτό και δεν υπάρχει και στη δίωξη μαχαίρι. Επειδή σαν πραγματικό περιστατικό το μαχαίρι δεν έχει λάβει χώρα. Δεν έχει συμβεί, δεν έχει κατασχεθεί κανένα μαχαίρι. Είναι απαράδεκτο, είναι αχαρακτήριστο και βέβαια δεν προσυδειάζει προς τα κριτικά ήθη και έθιμα. Σε αυτό το περιστατικό ήρθε ως αφορμή να σκεφτούμε πάλι αυτό που συζητάμε χρόνια τώρα. Τα προβλήματα συμπεριφοράς που υπάρχουν στο Μηλοπόταμο και όχι μόνο στο Μηλοπόταμο, συνολικά θα έλεγα σε πολλές περιοχές της Κρήτης. Στην υπόθεση που έχει σοκάρει το Πανελλήνιο παρενέβη σήμερα ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου Ισίδωρος Ντογιάκος. Με παραγγελία του ζητά την κατά απόλυτη προτεραιότητα ανάκριση. Στην παραγγελία αναφέρεται πως η υπόθεση παρουσιάζει εξαιρετική σοβαρότητα αφενός εξαιτίας του χρόνου που φέρεται να τελέστηκε, δηλαδή εν μέσω τουριστικής περίοδου, και αφετέρου για τον τόπο, την Κρήτη, που είναι ένα νησί πόλος έλξης για τους τουρίστες από όλες τις χώρες του κόσμου.